Μοσχαράκι κοκκινιστό με χοντρά μακαρόνια από την κουζίνα Τζίας. Το κοκκινιστό μοσχαράκι είναι ένα πολύ δημοφιλές φαγητό στην ελληνική κουζίνα, με χοντρά μακαρόνια με τρύπα για να ρουφάνε σαλτσούλα ή με οποιαδήποτε άλλα μακαρόνια της αρεσκίας μας. Είναι ένα φαγητό αγαπητό και συνηθισμένο σε οικογενειακά τραπέζια της Κυριακής και όχι μόνο. Γίνεται και με χοιρινό αν θέλουμε. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Σε αρκετό νερό βάζουμε 1,5 κιλό μοσχαράκι να βράσει και ξαφρίζουμε. Σκεπάζουμε να σιγοβράσει για αρκετή ώρα μέχρι να βράσει καλά το κρέας ή αν βιαζόμαστε το βάζουμε στη χύτρα για 20 με 25 λεπτά. Σε μισή κούπα περίπου ελαιόλαδο σοτάρουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο με μαύρο πιπέρι. Προσθέτουμε και ένα καρότο ψιλοκομμένο ή σε ροντέλες που ξέχασα εγώ. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι γλυκιά πάπρικα. Και αφού σοταριστεί λίγο, προσθέτουμε τα καλά βρασμένα κομμάτια από το κρέας μας. Να σοταριστούν μαζί με το κρεμμυδάκι, από τη μία πλευρά και από την άλλη. Ένας άλλος τρόπος είναι να βάλουμε το κρέας χωρίς να το έχουμε βράσει ομό. Να σοταριστεί με το κρεμμυδάκι, να βάλουμε τη σαλτσούλα και να βράσει μέχρι να γίνει εντελώς. Αλλά εγώ το έβρασα γιατί θέλω να χρησιμοποιήσω το ζωμό αυτό και για να κάνω λίγη κρεατόσουπα, αλλά και για να πάρω και να βάλω λίγο στο νερό που θα βράσουν τα μακαρόνια και έτσι θα γίνουν πιο νόστιμα. Κλείνουμε με καπάκι να σοταριστούν έτσι, να τραβήξουν καλά. Θα βάλω και λίγο από αυτό το σκορδάκι που έχω στο βάζο. Προσθέτουμε μια μεγάλη κούπα χυμό ντομάτας γύρω στα 400 γραμμάρια. Εγώ βάζω από αυτήν που έχω στα βάζα. Θα δείτε το link πώς γίνεται αυτό και θα πάρω από το ζουμάκι αυτό που έχουμε βράσει το κρέας και θα προσθέσω μέσα να ρεώσει λίγο η σάλτσα. Βάζω περίπου 2 ποτήρια, έτσι να έχει αρκετό ζουμάκι ώστε να βράσει για λίγο το κρέας μαζί με τη σαλτσούλα και να νοστιμήσει. Επίσης θα βάλω και ένα κουταλάκι πελτέ ντομάτας. Σε ένα τούλινο σακουλάκι θα βάλω τα μπαχαρικά μου που είναι κόκκι πιπεριών, κόκκι από μπαχάρι, ένα δαφνόφυλλο και 2-3 γαρίφαλα. Τα έσπασα λίγο για να βγουν καλύτερα τα αρώματα και τα έλαιά τους. Θα το βάλω στο φαγητό, θα βάλω και λίγη ρίγανη, ανάλογο αλάτι. Θα κλείσουμε το καπάκι ώστε να σιγοβράσει το φαγητό και να ενωθούν έτσι όλα τα υλικά και να δέσει και η σαλτσούλα. Όχι πάρα πολύ, να μείνει λίγο ζουμάκι για να μείνει μετά να βάλουμε στα μακαρόνια. 15 με 20 λεπτά περίπου. Πάμε να φτιάξουμε τα μακαρόνια. Σε αρκετό νερό θα βάλουμε και από το ζουμάκι μας που έχουμε βράσει το κρέας, αλάτι, μόλις αρχίσει να βράζει και θα προσθέσουμε τα μακαρόνια της αρεσκίας μας και θα τα αφήσουμε να βράσουν ανάλογα με το χρόνο που αναγράφεται πάνω στη συσκευασία. Σουρώνουμε τα μακαρόνια σε σουρωτήρι, τα βάζουμε στην κατσαρόλα και προσθέτουμε 2 κουταλιές ελαιόλαδο καλό. Το κοκκινιστό μας έχει γίνει, βλέπουμε ότι έχει αρκετό ζουμάκι αλλά έχει δέσει και σερβίρουμε. Βάζουμε λίγη από τη σαλτσούλα πρώτα στο πιάτο ώστε να καθίσουν πάνω τα μακαρόνια και να τραβήξουν λίγη σαλτσούλα μέσα στις τρύπες. Από πάνω θα σερβίρουμε το κρέας και αν θέλουμε πασπαλίζουμε μπόλικο κεφαλοτήρι. Μια άλλη παραλλαγή που γίνεται με βάση αυτό το φαγητό είναι το φαγητό φωλιές με κρέας κοκκινιστό και μακαρόνια που θα δείτε στο link παραπάνω που έχω κάνει παλιότερα. Καλή απόλαυση!